Φίλοι και φίλοι, καλησπέρα. Είμαστε 4 παιδιά, Κυριακάτικο, Κυριακή πρωί για μένα, Κυριακή απογευματάκι για σας. Είναι Κυριακή, σήμερα μου λέγει 26 Ιανουαρίου του 2025. Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Να θυμίσω να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μου, πατάτε το καμπανάκι προκειμένου κάθε φορά που ανεβάζω κάποιο βίντεο να σας ειδοποιεί, δηλαδή κάθε Κυριακή, κάθε πρώτη Τετάρτη του μηνός. Να πάμε πάρα πολύ σύντομα για το δοτήριο του σπίριου, γιατί το σημερινό θέμα πραγματικά νομίζω ότι θα ξεκαθαρίσει κάποια πράγματα σε ένα πολύ σημαντικό θέμα που έχει έρθει στην επικαιρότητα νομίζω από πέρυσι πρόπερσι. Αλλά θα το δούμε σήμερα. Πρώτη είδηση, παιδιά, για σήμερα είναι η προεδρία του Τραμπ, την οποία θα τη δούμε και μέσα το σημερινό μας θέμα. Τα πιστεύω ότι και όλα αυτά. Προεδρία, λοιπόν, αυτά που είπα εννοείς είναι ότι θα σταματήσει πολέμους, πολύ σημαντικό, ότι θα κάνει καλό για την οικονομία της χώρας του και όχι μόνο. Και εννοείται τι πρόεδρος είναι. Προσωπική άποψη νομίζω ότι θα πάει καλά. Κατά πότε θα καταφέρει να σταματήσει, να το πούμε, τους πολέμους, είναι στο δικό του χέρι ξεκάθαρα. Πάμε όμως σε μια δεύτερη είδηση, πάμε στην είδηση που έχει έρθει εδώ και μέρες. Μιλάμε για την υπόθεση του Βασίλη από τη Λάρισα, νομίζω, ο οποίος έχει εξαφανιστεί. Ακόμα ξέρετε, δεν έχουμε κάποιο στοιχείο το οποίο να μας δίνει έτσι θάρρος ότι λέει ότι πέθανε, ξέρω εγώ, ότι είναι κάπου συγκεκριμένα. Τόσο ο πολύ έμπειρος του καλή, ο ερευνητής, όσο και οι άλλοι που έχουν αναλάβει, κάνουν λόγο για μια πολύ περίεργη εξαφάνιση. Κάτι από περίεργες συνθήκες. Και πάμε και σε μια τρίτη είδηση, παιδιά. Θέλω πέραν από την Βουλή την Επιτροπή για η οποία στην ουσία θα ελέγχει τις διαδικασίες. Αν κάνουν καλά τη δουλειά τους, αν κάνουν κάποια λάθη, είτε επίτηδες είτε εξαμηνίας, ας το πω έτσι. Βέβαια είδαμε κάποιες αντιδράσεις και αξίζει να το σημειώσουμε από την αντιπολίτευση, από όλους, το πρώτο Πασόκ, το ΣΥΡΙΖΑ, όλα αυτά.
τα οποία δεν μπορεί να καταλάβω τι φοβούνται και δεν θέλουν το αυτονόητο να ελέγχεται ο ιατροδικαστής. Ο ιατροδικαστής βέβαια ο οποίος είναι όχι μόνο για θανάτους, όχι. Είναι και όταν υπάρχει μια γυναίκα, ας πούμε, για βιασμό και όλα αυτά, δεν πρέπει να είναι αμερόληπτος και να, πώς να το πούμε, και να ζητήσει έγκαιρα τι έχεις, τη διάγνωση. Αλλά όχι για τη ιατροδικαστές. Θα μιλήσουμε το επόμενο βίντεο, τώρα μου ήρθε το μυαλό, το επόμενο βίντεο για να πούμε και μερικά πράγματα. Οπότε την άλλη Κυριακή θα έχουμε για τους ιατροδικαστές. Και τώρα μπορούμε να ξεκινήσουμε με το σημερινό μας θέμα. Είχαμε πει παιδιά πριν κάνα χρόνο, 2 χρόνια κάπου εκεί, ότι η walk ατζέντα όπως τη λένε, δηλαδή η ομοφυλόφιλη, έχει περάσει με νόμο. Είχαμε αντιδράσεις από πολλούς και οι πυροπληματισμοί που είχαμε, γιατί τους ίδιους πυροπληματισμούς είχα και εγώ, μπορώ να πω, ήταν οι εξής. Γιατί να παντρεύονται πρώτον στην εκκλησία και σε άλλα αυτά, και δεύτερον γιατί να υιοθετούν παιδιά και γιατί να κάνουν και παιδιά. Όταν τα είχαμε πει οι ανητές, μας είχαν πει ότι και καλά ξέρετε ήτατε πίσω, ήτατε παραμονείτε, δεν μπορείτε να καταλάβετε και δίνετε τα πάντα και όλα αυτά. Είτε κολλημένα μυαλά, θυμάστε. Όταν πήρε λοιπόν την προεδρία της Αμερικής του Τραμπ πριν από 1 εβδομάδα, ξαφνικά ακούμε μια δήλωση του Μητσοτάκη που έλεγε ότι όντως μπορεί και να είναι λάθος, γιατί βάσει λέει χημίας, η βιολογία, δεν θυμάμαι, νομίζω βιολογίας όμως, τα φύλλα είναι 2, αρσενικό και δυτικό. Προσέξτε, για να μην μας τρελάνουν όλοι αυτοί και η κυβέρνηση επίσης. Το ότι πας και λες ότι τώρα τα φύλλα είναι 2 βάσει βιολογίας, αρσενικό και θηλυκό. Αυτό, κύριε Μητσοτάκη, η βιολογία το έλεγε πριν 2 χρόνια που το ψηφίσατε. Δεν ήθελα να το δείτε ή δεν είδα να το πείτε. Δεν πει κάποιος τι άλλαξε και το είπε τώρα. Άλλαξε
το αφεντικό. Άλλαξε ο πλανητάρχης. Και θα μου πει κάποιος, καλά ρε φίλε, συγγνώμη, θέλω να μας πεις ότι η Αμερική έχει καινούριο πρόεδρο και αλλάζει τα μυαλά του Μητσοτάκη από την Ελλάδα. Τόσο πολύ. Ναι. Γιατί δεν έχει κάνει παράξενο. Ξέρετε παιδιά ότι παρά μου έλεγαν οι δικοί μου το εξής. Μου έλεγαν οι δικοί μου ότι η Αμερική είναι η πρώτη δύναμη του πλανήτη. Εγώ τότε λέω σιγά πως αποκλείεται από την Αμερική να επηρεάζομαι εγώ που είμαι στην άλλη άκρη του Ατλαντικού και του πλανήτη. Και όμως με αυτή την ιστορία τώρα, και όχι μόνο, αλλά με αυτή την ιστορία, φάνηκε πόσο δίκιο είχαν. Μέσα σε μία εβδομάδα άλλαξε η πολιτική σκέψη του Μητσοτάκη γιατί εγώ κατέτα. Και θέλετε να σας πω και κάτι. Δεν κοιτάω αν δικαιώθηκα για αυτό που είχα πει στο κανάλι για το συγκεκριμένο θέμα και ό,τι θέλετε να το επιβεβαιώσετε να πάτε να βρείτε θέματα που είχα πει παλιότερα για την ομοφυλοφιλία και ότι αυτό το νούμερο είναι δεν μ' άρεσε. Κοιτάω απλά ότι πώς μπορεί να αλλάξει η κατάσταση σε μια χώρα στην άλλη άκρη επειδή απλά σου είπε κάτι τι το αυνανόητο, ότι τα φύλλα είναι δύο. Δεν είναι ούτε 3 ούτε 123. Και ξέρετε τι με προβληματίζει. Θα σας πω. Μπορεί να δικαιωθήκαμε όσοι το είχαμε πει. Μπορεί ξέρω εγώ να γίναμε ξαφνικά σωστοί πολίτες και όλα καλά και μπράβο και αυτό. Αλλά δεν έχει προβληματικά παιδιά ότι αυτό που είπε ο Μητσοτάκης, δηλαδή το αυτονόητο ότι στη βιολογία λέει ότι τα παιδιά είναι δύο. Γιατί δεν το πω νωρίτερα, πριν το ψηφίσει όλο αυτό. Και φυσικά να μην παραλείψουμε τα πρωινάρικα μετά τη δήλωση του Τραμπ ξαφνικά προσπάθησαν να το υποβαθμίσουν, να το υποτιμήσουν, να πούνε ότι το συγκεκριμένο θέμα ο Τραμπ είναι πίσω και όλα αυτά και ξέρετε εγώ είμαι εδώ. Πρέπει η κοινωνία να πυροβολείται μπροστά και όλα αυτά. Πάμε και σε αυτό, να τους απαντήσουμε. Γιατί
όταν δεν απαντάς κάτι, λένε ότι φοβάσαι. Και εμείς από εδώ δεν φοβόμαστε. Λοιπόν, κύριε, τα πρωινάδικα. Πρώτα απ' όλα ο Τραμπ δεν είναι ο πιστοδρομικός. Δεύτερον, μας λέτε ο πιστοδρομικός γιατί λέμε τον νόμο της φύσης. Λέμε τον νόμο της φυσικής. Δεν σας πάω το κομμάτι του Θεού γιατί δεν πιστεύω το. Οπότε δεν σας πάω και καν. Δεν το αγγίζουμε αυτό. Προσωπικά πιστεύω, αλλά είναι άλλο κομμάτι. Βάσει νόμου φυσικής, νόμου βιολογίας που είπε και ο Πρωθυπουργός, ούτε αυτό το κάνετε καλά. Λοιπόν, κοιτάξτε, θα σας πω μία κουβέντα. Εκεί τα πρωινάδικα. Και όποιος δεν την ακούει, όποιος δεν την πετάει. Εγώ έχω το Facebook από το 2009. Μιλάμε πλέον για 16 χρόνια. Θέλετε να σας πω ότι όλα αυτά τα χρόνια έχω τύχει. Κάποιος ο οποίος πάει με το ίδιο φίλο, δηλαδή κάποιος άντρας, όχι μόνο να μου την πέσει, χωρίς εγώ να του έχω δώσει παιδικά, εννοείται το δικαίωμα ότι να του πω, ξέρει, πάμε άντρα, να μου πει, ξέρω εγώ, ότι όχι μόνο να μου πει, ξέρεις, σε θέλω και τα λοιπά, τα έχει πει αυτά, εντάξει, αλλά να μου έχει στείλει το τέτοιο του, χωρίς να το έχω ζητήσει, χωρίς να του έχω δώσει δικαίωμα, χωρίς όλα αυτά, και ξαφνικά πάτε και λέτε ότι αυτά τα άτομα όχι μόνο έχουν δικαίωμα να παντρευτούν, που αυτό πείτε να είναι δικαίωμα και δεν μιλάει, μπράβο. Αλλά να κάνουν και παιδιά. Και μετά θα είστε εσείς ήδη δημοσιογράφοι που θα έχετε ειδήσεις ότι ο τάδε έδειξε το τέτοιο του στο παιδί του. Και εμείς οι τηλεθεατές, σαν να μην το περιμένουμε, θα πούμε, κοίτα, ο Ανομαλιάς έδειξε το τέτοιο το παιδί του. Και θα ξαφνιαστούμε και καλά, θα πούμε, τι άλλο, εδώ σας λέω μηνύματα που θέλετε να ξεμάνε που είναι άγνωστος. Δεν θα το δω. Πήγε στο παιδί του το ανήψητο, τον εγγονό του, ξέρω εγώ που αλλού. Καταλαβαίνετε τι θέλετε να κάνετε στην κοινωνία. Καταλαβαίνετε ότι η συγκεκριμένη αιμονή που έχετε μπορεί να καταστρέψει
παιδικές ψυχές, παιδικά όνειρα. Ξέρετε καμία φορά πέρυσι και περόπερσι με όλο αυτό είχα πει στον εαυτό μου ότι ναι μεν είτε αυτός που είναι, έχει τη μαμά του, το παπά του, αλλά αν το πεις κάπου ξένα, θα σου πούνε ότι και καλά είτε από το δομικό, ότι και για το δομικό, γιατί ο μαμάς, ότι ο παπάς, όλα αυτά. Γιατί. Και μετά είπα πάλι τον εαυτό μου ότι εσύ έτσι γεννήθηκε με τη μαμά, τον παπά, τα αδέρφια, τέλος. Το ότι πες μια μόδα από τα ξένα είναι πρόβλημα του κράτους, όχι δικό σου. Και ξέρετε, αυτό είναι και το σημερινό μας μήνυμα. Ότι ναι μεν ζούμε σε μια κοινωνία που δεν δείχνει την προόδευση και την ελευθερία της ομάδας μας, γιατί από εκεί ξεκινάει το μεγάλο πρόβλημα, όμως δεν θα μας κάνει εμάς τους πιο φυσιολογικούς να αισθανόμαστε οπισθοδρομικοί. Δεν βλέπω τη διαδικασία, κύριε, να σας πω τι λένε οι ψυχολόγοι και όλα αυτοί και ειδικότερα οι παιδοψυχολόγοι για κάποιο παιδί που ζει με δύο μαμάδες και δύο παπάδες. Δεν θα πω να πει τη διαδικασία. Θα πω τη διαδικασία όμως να σας πω το εξής. Και το έχω πει και παλαιότερα, αλλά τέλος πάντων, για την κουβέντα. Αφήστε τα παιδιά μας ήσυχα. Αφήστε τα παιδιά μας ήσυχα. Ολόκληρος Τραμπ με τις δηλώσεις του σας ξεβράκωσε. Οπότε καταλαβαίνετε ότι και στο συγκεκριμένο θέμα όχι απλά δεν το χειριστήκατε όσο φύλατε με αμεροληψία, αλλά φανατιστήκατε οι δημοσιογράφοι. Και είπατε ότι είμαστε οπισθοδρομικοί και ό,τι άλλο μπορεί να φανταστείτε. Η δουλειά του δημοσιογράφου δεν είναι εύκολη καθόλου. Και όποιος την κάνει πρέπει η άποψή του να είναι μετρημένη. Βασικά θέλετε την άποψή μου και με αυτό θα κλείσουμε. Ας πάρουμε ότι
όλοι είμαστε άνθρωποι, έτσι, άρα όλοι έχουμε την άποψή μας. Όμως, ο δημοσιογράφος δεν πρέπει να πει δημόσια την άποψή του. Δηλαδή, θα μου πεις, είσαι γουτικός. Θα καταλάβεις τι εννοώ, περίμενε. Ο σωστός δημοσιογράφος θα σου πει την είδηση, πήγε όπως σου κάνουμε εμείς στο δελτίο του σπίτι που λέμε δύο ειδήσεις και τέλος, και δεν έκανε να σου πω εγώ την άποψή μου. Λοιπόν, πήγε που είπαμε μία τυχαία είδηση θα πω για τον Βασίλη από τη Λάρισα, ότι πιστεύω όμως εγώ πετάω την πηγή δολοφονία, γιατί αφού δεν έχει πέρασει, γιατί μου είπατε εσείς να σας πω την άποψή μου, γιατί να το κάνω. Δεν είναι αυτή η δουλειά μου. Η δουλειά μου είναι να σας πω την είδηση ότι έχουμε μία εξαφάνιση και τέλος. Ότι και τα συμπεράσματα είναι δικά σας. Δεν είναι δικά μου. Γι' αυτό είχαμε πει σε παλαιότερο βίντεο, αν θυμάστε, ότι το κοινό που έχει ο καθένας δεν το ανήκει, αλλά ο τηλεθεατής θα επιλέξει σε ποιον θα εμπιστευτεί την ενημέρωσή του. Αλλά έφυγα από το θέμα, καλά. Τέλος πάντων, ήταν μέσα σε αυτά που είπαμε, διότι εντάξει, έχει παραγίνει και με λίγο κατέτσα και γι' αυτό το πήγα και. Αυτά και σήμερα. Να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρέα σας σήμερα. Είπαμε να τα πούμε στο άλλο βίντεο, το οποίο θα είναι για τους ιατροδικαστές. Να δούμε και τι γίνεται και γιατί και αυτοί θέλουν το δικό τους την επιτροπή να τους επιτηρεί πλέον, γιατί το κάνουμε αυτό. Και να σας ευχαριστήσω, να είστε όλοι καλά, να περνάτε υπέροχα και μην το πούμε στο άλλο βίντεο με νέο θέμα, νέο βίντεο, γιατί εδώ λέμε μόνο την αλήθεια. Γεια σας.